Μπισμιλάχ-Ραχμάν-Ραχίμ. Αυτό το βίντεο είναι απάντηση για όλους αυτούς που δεν πιστεύουν ότι υπάρχουν Έλληνες μουσουλμάνοι. Και Φωκέρης Στέφανος το όνομά μου. Όπως είπε ο φίλος μας ο Στάθης Χάμζα πριν κάποιο καιρό και έβγαλε βίντεο ο ίδιος, αναφέρθηκε στο Ισλάμ και στους Έλληνες και στον ελληνισμό. Εγώ ίδιος είμαι Έλληνας, μεγάλωσα στη Γερμανία και το πιστεύετε, το πιστεύετε, δέχτηκα και εγώ το Ισλάμ το 1992, πρέπει να ήμουν ένας από τους πρώτους. Το οποίο παραπίνε πριν 15 χρόνια. Γεννήθηκα στην Αθήνα, μεγάλωσα στη Γερμανία και γνώρισα εντωμεταξύ αρκετά πολλούς Έλληνες οι οποίοι δέχτηκαν την αλήθεια. Γιατί το Ισλάμ είναι η αλήθεια και δεν είναι αυτό που πιστεύουν όλοι οι Έλληνες και όλοι οι υπόλοιποι που μιλάνε ελληνικά και ζουν στον ελλαδικό χώρο, ότι έχει να κάνει με τους Τούρκους και με την Τουρκία και άντι και τους Άραβες. Το Ισλάμ είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει είναι για όλο τον κόσμο. Δεν υπολογίζει εθνικισμό και εθνικότητα. Αντιθέτως κιόλας έχουμε πρόβλημα με εθνικισμό και εθνικιστές και πιστεύω θα είχαμε λιγότερα προβλήματα εάν όλοι μας καταλαβαίναμε τι πάει να πει Ισλάμ και τι πάει να πει ο εθνικισμός καθ' αυτού, το οποίο είναι πολύ αρνητικό πράγμα. Οι Έλληνες που ζουν στον ελλαδικό χώρο, είτε στην Κύπρο είτε στην Ελλάδα, πρέπει να καταλάβουν ότι το Ισλάμ είναι ένα είδος ιδεολογίας η οποία έχει ενσωματώσει και τη θρησκεία ως θρησκεία. Το Ισλάμ καθ' αυτού είναι δίν, όπως λέμε στα αραβικά, το οποίο πάει να πει ότι είναι way of life, τρόπος ζωής. Όπως ζούμε καθημερινώς στη ζωή μας, ζούμε και το Ισλάμ και το Ισλάμ είναι μέρος της ζωής μας. Δεν είναι μόνο κάτι που πάμε την Παρασκευή μόνο και που κάνουμε προσευχή και τελείωσε υπόθεση. Αλλά είναι κάτι που το ζούμε καθημερινώς και κάθε λεπτό της ζωής μας. Και οπωσδήποτε το Ισλάμ δεν είναι αυτό που παρουσιάζεται στην τηλεόραση και στο ράδιο και σε όλα τα είδη media, στο οποίο βλέπουμε ότι υπάρχουν κάτι τρελοί που πάνε και βάζουν δυναμίτες και σκοτώνονται και ξέρω όλα αυτά είναι θέματα που είναι για τα μάτια του κόσμου να πιστέψουν ότι το Ισλάμ είναι κακή θρησκεία και κακό δίν. Αλλά όπως είπα προηγουμένως, αυτό το κατάλαβα εγώ ίδιος όταν ξεκίνησα το 1989 και διάβασα βιβλία περί Ισλάμ, το οποίο ήταν πολύ πιο σημαντικό από ότι να ακούσω τους μουσουλμάνους, τους Άραβες, τους Τούρκους και όποιος άλλος, τι έχουν να πούνε αυτοί. Διάβασα βιβλία και μέσω των βιβλίων, μέσα σε 3 χρόνια κατάλαβα το τι είπα να πει Ισλάμ, ότι είναι ένας τρόπος ζωής, τον οποίο το ζούμε καθημερινώς και ο οποίος μας βοηθάει να ζούμε καλά, ως σωστοί ανθρώποι, και να παραμείνουμε Έλληνες. Και το έχω καμάρει, είμαστε Έλληνες, αλλά είμαι Έλληνας ο οποίος δέχτηκε το Ισλάμ. Δεν είναι τίποτα άσχημο σε αυτό και πρέπει ο Έλληνας ή οι Έλληνες να καταλάβουν ότι αυτό δεν παίζει ρόλο. Το να είσαι Έλληνας και να είσαι μουσουλμάνος δεν είναι πρόβλημα. Βρίσκομαι αυτή τη στιγμή στο Mönchengladbach της Γερμανίας. Εγώ ίδιος στο Άχεν μεγάλωσα, ζω στην Αγγλία, στο Birmingham, με την οικογένειά μου, έχω 5 παιδιά, 2 αγόρια και 3 κορίτσια. Συνεργάζομαι με κόσμο στην Κύπρο και στην Ελλάδα λόγω με την επιχείρηση που έχω ξεκινήσει, που επίσης, όπως είπα προηγουμένως, γνώρισα Έλληνες μουσουλμάνους στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Υπάρχουν, αλλά όλοι κρύβονται γιατί πιστεύουν ότι αυτό που είπα προηγουμένως, ο ελληνισμός και το Ισλάμ δεν μπορούν να συνυπάρξουν. Το οποίο είναι μέγα λάθος. Πιστεύω ότι οι σημερινοί Έλληνες που έχουν τη δυνατότητα να διαβάσουν εφημερίδα, να δούνε και τηλεόραση, να ακούσουν νέα και να διαβάσουν νέα, μπορούν να καταλάβουν ότι το Ισλάμ δεν είναι μόνο αυτό που παρουσιάζει η τηλεόραση καθ' αυτού, αλλά υπάρχει πάρα πολύ που μπορείς να βρεις στο Ισλάμ, που μπορεί να σε βοηθήσει ως άνθρωπο, να ζεις ως καλός άνθρωπος. Να φανταστείτε όταν ήμουν normal Έλληνας, να το πούμε έτσι, όταν δεν ήμουν μουσουλμάνος, τα έβλεπα όλα normal. Δηλαδή έβγαινα έξω, δισκοτέκ, ιστορίες, γυναίκες, στη Σαντορίνη ήμουν ξεναγός, ασχολήθηκα πάρα πολύ με τουρισμό, γνώρισα πολύ κόσμο από το εξωτερικό
και δούλεψα πάρα πολύ με κόσμο από όλο τον κόσμο, από όλα τα διαφορετικά μέρη του κόσμου, και γνώρισα πάρα πολλούς πολιτισμούς, πάρα πολύ άλλο κόσμο, γνωρίζω αρκετές γλώσσες και μπόρεσα να συνεννοηθώ και με τον κόσμο και είδα ότι πραγματικά κόλλησα στο Ισλάμ. Είναι αλήθεια, κόλλησα στο Ισλάμ. Και ο καθένας που θα καταλάβει τι είπα να πει Ισλάμ και τι είναι το Din Ισλάμ, θα καταλάβει γιατί κόλλησα. Όπως είπα, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον αδερφό μας, τον Χάμζα, τον Στάθη, ο οποίος είναι στο Μönchengladbach, που βρεθήκαμε μέσω ίντερνετ και μπόρεσα τώρα πάλι να αποδείξω ότι ο ελληνισμός και το Ισλάμ μπορεί να συνυπάρξει και να είναι ένα πράγμα. Και ελπίζω όλοι σας, ό,τι ερωτήσεις και να έχετε, γράψτε είτε του Χάμζα είτε εμένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε πολύ σύντομα. Να είστε καλά.